Γεια σας! Νέα σχολική χρονιά ξεκινά με όνειρα και προσδοκίες για κάθε μαθητή. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά ιδιαίτερα εσάς, τους γονείς και τους δασκάλους. Μήπως παρατηρείτε ότι το παιδί ή ο μαθητής σας τρίβει τα μάτια του όταν διαβάζει? Γέρνει το κεφάλι προς τη μία πλευρά ή σκύβει προς το βιβλίο? Παραπονιέται ότι πονάει το κεφάλι του όταν διαβάζει? Δεν διαβάζει γρήγορα και παραλείπει λέξεις ή σειρές? Τα παρατάει εύκολα και αρνείται το διάβασμα? Αν κάτι από τα παραπάνω συμβαίνει, τότε πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το παρακάτω βίντεο. Έχετε αναρωτηθεί γιατί συμβαίνουν όλα αυτά? Αντί να σας πω, προτιμώ να σας δείξω. Για βοηθούς μου σήμερα έχω δύο υπέροχα παιδιά, την Εύη και τον Παναγιώτη. Μαζί με τα παιδιά θα σας δείξουμε μέσα από 4 τεστ πόσο μπορεί να επηρεάσει η οπτική λειτουργία, την μάθηση και γενικότερα την εξέλιξη του κάθε παιδιού. Αρχικά, να αναφέρουμε ότι τα δύο παιδιά πέρασαν το τεστ οπτικής οξύτητας, δηλαδή αυτό που εξετάζεται όταν πηγαίνετε το παιδί σας για μία τυπική εξέταση, όπου ο εξεταστής τοποθετεί ένα πίνακα με αριθμούς σε απόσταση 6 μέτρα και ρωτάει το παιδί αν βλέπει τους αριθμούς. Αυτή η εξέταση είναι αναγκαία. Αλλά φτάνει μόνο αυτή? Ας ξεκινήσουμε. Η ικανότητα να μπορεί να σαρώσει ένα κείμενο κρατώντας την εικόνα σταθερή και διαυγή. Απαιτούμενες δεξιότητες: οπτική οξύτητα, διόφθαλμος συντονισμός, σύγκληση, προσαρμογή, οπτική διάκριση. Η οδηγία σε κάθε παιδί είναι να κοιτάξουν το κείμενο και να εντοπίσουν τις λέξεις που ξεκινάνε από κρέ. Παρατηρούμε ότι τα δύο παιδιά δεν έχουν την ίδια απόδοση. Ο λόγος που δεν απέδωσαν το ίδιο μπορεί να φανεί αν σας δείξουμε πώς βλέπει το κάθε παιδί. Το πρώτο παιδί βλέπει καθαρά καθ' όλη τη διάρκεια ανάγνωσης. Εντοπίζει γρήγορα τους στόχους και εκτελεί το τεστ με ακρίβεια. Αντιθέτως, το δεύτερο παιδί δεν έχει την ικανότητα να κρατήσει καθαρή την εικόνα, με αποτέλεσμα τα γράμματα να τρεμοπαίζουν ή να είναι θολά. Αυτό το παιδί μπορεί να δείτε να τρίβει τα μάτια του, να πηγαίνει κοντά στο βιβλίο ή να διαμαρτύρεται ότι δεν βλέπει. Η αδυναμία να μπορεί να δει σωστά θα τον οθήσει αρχικά στην κούραση και τελικά στην εγκατάλειψη της προσπάθειας. Η ικανότητα να μπορεί να διαβάζει γρήγορα. Επιπρόσθετες δεξιότητες: οφθαλμοκινητική ικανότητα, σακαδικές κινήσεις, οπτική διάκριση, οπτική μνήμη, περιφερική αντίληψη. Η οδηγία σε αυτό το τεστ είναι να διαβάσουν γρήγορα και καθαρά το κείμενο. Ένα λογισμικό καταγράφει την ταχύτητα ανάγνωσης και τις κινήσεις των οφθαλμών. Οι κινήσεις των ματιών πρέπει να είναι ακριβείς, διαδοχικές και με σωστή στόχευση και γρήγορη κατανόηση. Όπως παρατηρούμε, το ένα από τα δύο παιδιά έχει πολύ χαμηλή ταχύτητα ανάγνωσης. Για να καταλάβουμε τι συμβαίνει, αρκεί να παρατηρήσουμε τον τρόπο με τον οποίο κινούνται τα μάτια τους. Παρακολουθήστε με προσοχή τον τρόπο με τον οποίο διάβασε κάθε παιδί. Οι κινήσεις του παιδιού δεξιά είναι ασυγχρόνιστες, με πολλές παλινδρομήσεις. Παιδιά με τέτοια προβλήματα συνήθως παραλείπουν γράμματα ή σειρές, κάνουν αναγραμματισμούς, πολλές φορές παύσεις, για να βρουν πού είχαν μείνει και γενικώς καταναλώνουν πολύ χρόνο για να διαβάσουν ένα κείμενο, ενώ έχουν πολύ χαμηλό επίπεδο κατανόησης του κειμένου αυτού.
Η ικανότητα να μπορεί να εναλλάσσει την εστίαση από μακριά κοντά και αντίστροφα. Επιπρόσθετες δεξιότητες. Ευελιξία σύγκλησης, ευελιξία προσαρμογής, χωρική αντίληψη. Τα παιδιά καλούνται να αντιγράψουν από τον πίνακα ένα κείμενο όσο πιο γρήγορα μπορούν. Για να το πετύχουν αυτό, πρέπει να συγκλίνουν και να αποκλίνουν τα μάτια τους με ευελιξία και να εστιάσουν στο σωστό σημείο του κειμένου. Το ένα παιδί εκτέλεσε την άσκηση με ευκολία, ενώ το άλλο άργησε πολύ. Ας δούμε όμως τι συνέβη στο δεύτερο παιδί. Την ώρα που αλλάζει η εστίαση, δεν μπορεί ούτε να εστιάσει σωστά, ούτε να προσανατολιστεί ακριβώς το κείμενο. Επίσης, όταν επιστρέφει στο τετράδιο, πάλι χρειάζεται χρόνο για να εστιάσει και να συνεχίσει από εκεί που είχε μείνει. Στην καθημερινότητά μας, αυτό είναι συνηθισμένο. Πολλά παιδιά επιστρέφουν σπίτι και ή δεν έχουν προλάβει να αντιγράψουν τις ασκήσεις από τον πίνακα ή τις έχουν αντιγράψει λάθος. Η ικανότητα να μπορεί να αντιληφθεί γρήγορα αυτό που διάβασε με ακρίβεια. Επιπρόσθετες δεξιότητες. Ταχύτητα αναγνώρισης, σταθερότητα σχήματος, οπτική διαδοχική μνήμη, πλευρικότητα, κατευθυντικότητα. Η οδηγία σε αυτό το τεστ είναι, αφού δουν ένα σχήμα πάνω στην οθόνη για 15 μιλισεκόντ, κατόπιν να πάνε και να το σχεδιάσουν ακριβώς στο σημείο που το είδαν. Για να το επιτύχουν αυτό, χρειάζεται να αναλύσουν γρήγορα αυτό που είδαν και να αντιληφθούν το χώρο, το μέγεθος και την κατεύθυνση των σχημάτων. Παρατηρούμε ότι τα δύο παιδιά δεν έχουν την ίδια απόδοση, γιατί έχουν διαφορετική ταχύτητα αντίληψης, διαφορετική αίσθηση του χώρου και μεγέθους των σχημάτων, ενώ σίγουρα μπορεί να υπάρχουν διαφορές στην ικανότητα της διαδοχικής μνήμης. Αν αναρωτιέστε γιατί το παιδί μου, ενώ είναι καλός μαθητής, δεν διαβάζει γρήγορα και εμφανίζει δυσκολίες σε μαθήματα όπως τα μαθηματικά ή ακόμα και τα εικαστικά, τότε πολύ πιθανόν η απάντηση να βρίσκεται σε οπτικές δεξιότητες που δεν έχουν αναπτυχθεί επαρκώς. Αυτά ήταν μόνο 4 τεστ για να σας δείξουμε ότι η όραση δεν είναι κάτι απλά που το έχουμε, αλλά κάτι που μαθαίνετε καθημερινώς. Υπάρχουν πάνω από 20 οπτικές δεξιότητες που επηρεάζουν τη μάθηση. Στην έρευνα που κάναμε, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας, αποκαλύφθηκε ότι πάνω από τα 4 στα 5 παιδιά του Δημοτικού εμφανίζουν κάποιας μορφής οπτική δυσλειτουργία. Επίσης, επιβεβαιώθηκε ότι όσες περισσότερες οπτικές δυσλειτουργίες παρουσιάζουν, τόσο πιο πολύ επιβαρύνεται η αναγνωστική τους ικανότητα. Αν αναλογιστούμε ότι το 80% των πληροφοριών που λαμβάνουν καθημερινά στην τάξη είναι οπτικές, καταλαβαίνουμε την επίπτωση που έχει στη μάθηση ενός παιδιού μία οπτική δυσλειτουργία. Δεν υπάρχουν τεμπέληδες, ούτε κακοί μαθητές. Απλά παιδιά με οπτικούς περιορισμούς. Για το λόγο αυτό, θα πρέπει όλα τα παιδιά να εξετάζονται και να αξιολογούνται από ειδικούς οπτομέτρες και να εκπαιδεύονται όταν υπάρχει πρόβλημα. Το μόνο που προτείνουμε σε εσάς τους γονείς και τους δασκάλους είναι να παρατηρείτε. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε πληροφορία.